Το ότι μια γυναίκα σε φωνάζει μωρό μου δεν σημαίνει απαραίτητα κάτι. Το ότι μένει σπίτι σου, ότι σου κάνει δώρα και ότι σε ποστάρει παντού στα social media, ούτε αυτό σημαίνει απαραίτητα κάτι από μόνο του. Ακόμα και ο γάμος, ακόμα και τα παιδιά, δεν είναι απόδειξη αληθινής αγάπης αν λείπει το σημαντικότερο. Γιατί στο τέλος της ημέρας δεν μετράνε τα λόγια, οι φωτογραφίες ή οι κινήσεις που φαίνονται όμορφες προς τα έξω. Μετράει ο τρόπος που σου φέρεται όταν δεν σας βλέπει κανένας. Μια γυναίκα που πραγματικά αξίζει δίπλα σου είναι μια γυναίκα που σε σέβεται. Που σέβεται τις αξίες σου, τα όρια σου και το δρόμο που προσπαθείς να χτίσεις σαν άντρας για να τον περπατήσετε παρέα. Είναι εκείνη που δεν θέλει απλώς να περάσει καλά μαζί σου, αλλά να εξελιχθεί μαζί σου. Να χτίσετε πράγματα παρέα. Να είναι δίπλα σου όταν η ζωή δυσκολεύει. Και όχι μόνο όταν όλα πάνε καλά. Να σου δίνει ηρεμία αντί για χάος. Να νιώθεις ότι την έχεις σύμμαχο και όχι αντίπαλο. Γιατί η αληθινή αγάπη δεν φαίνεται στις εύκολες στιγμές. Εκεί όλοι μπορούν να αγαπήσουν. Η αληθινή αγάπη φαίνεται στο σεβασμό, στην πίστη, στη στήριξη και στον τρόπο που δύο άνθρωποι κρατάνε ο ένας τον άλλον όταν έρχονται οι δύσκολες στιγμές. Αυτό είναι πραγματικά που μετράει. Και αν δεν το ζεις όλο αυτό, δεν αξίζεις κάτι λιγότερο.